Γεια σας, Βαγγέλης και πάλι στην κουζίνα και σήμερα σας έχω το καλύτερο σνακ θαλασσινών. Θα ξεφύγουμε από τα καθιερωμένα σουβλάκια και θα φτιάξουμε μύδια σουβλάκι με μαγιονέζα και πέστο. Θα χρησιμοποιήσω μύδια χωρίς κέλυφος από την εταιρεία φρεσκοκατεψυγμένων προϊόντων Λαγάκης. Αφού λοιπόν έχουμε βάλει τα μύδια σε κρύο νερό να ξεπαγώσουν, πάμε να φτιάξουμε το κουρκούτι. Βάζουμε όλα τα υλικά μέσα στη βασίνα και ανακατεύουμε. Βάζουμε το αλεύρι, λίγο αλάτι και τη σόδα. Ανακατεύουμε. Δεν θέλουμε να είναι ούτε πολύ αραιό ούτε πολύ πηχτό. Και για έξτρα γεύση μπορούμε να βάλουμε έξτρα μπαχαρικά μέσα στο κουρκούτι, έτσι ώστε να τηγανιστεί και να πάρει περισσότερη γεύση. Ας προσθέσω λοιπόν λίγο πιπέρι. Θα προσθέσω και λίγο μπούκοβο και λίγο εστραγκόν. Ανακατεύω. Το θέλουμε σε αυτή τη μορφή. Ούτε πολύ πηχτό ούτε πολύ αραιό. Βουτάμε τα μύδια μέσα στο κουρκούτι και τα βάζουμε σε καυτό λάδι να τηγανιστούν. Συνεχίζουμε τη διαδικασία και με τα υπόλοιπα. Θέλουμε περίπου στο τηγάνι 1 λεπτό. Μόλις δούμε ότι χρυσαφίζει γύρω-γύρω το κουρκούτι, πάει να πει ότι είναι και έτοιμο. Αφού τηγανίσαμε λοιπόν το μύδι και το βάλαμε να στραγγίξει στο χαρτί, πάμε να τα περάσουμε σε σουβλάκι. Για τη σως χρησιμοποιούμε δύο απλά και εύκολα υλικά τα οποία μπορείτε να βρείτε οπουδήποτε. Βέβαια μπορείτε να τα φτιάξετε κι εσείς γιατί είναι εξίσου εύκολα, αλλά όπως και να έχει χρησιμοποιούμε μαγιονέζα και πέστο βασιλικού και απλά ανακατεύουμε. Το τι γεύση θέλουμε να δώσουμε στη σως είναι δικό μας θέμα. Και τι εννοώ, θέλουμε να έχει περισσότερο πέστο, βάζουμε περισσότερο πέστο. Θέλουμε περισσότερο τη μαγιονέζα, βάζουμε περισσότερο τη μαγιονέζα. Αφού λοιπόν είναι όλα έτοιμα, πάμε να στήσουμε το πιάτο. Το πιάτο μας λοιπόν είναι έτοιμο και μην ξεχάσετε την επόμενη φορά που θα μαζευτείτε για σουβλάκια να φτιάξετε αυτά τα σουβλάκια με μύδια της εταιρείας Λαγάκης. Καλή απόλαυση!